παίρνω με βοδιά απ' το γλυκό κορμί. Τι κάνεις εσύ εδώ, είσαι τρελή? Χάλασε το άλλο μπάνιο και είναι παρατέταρτο, άρα θα αργήσουμε. Μου δίνεις το αφρόλουτρο, σε παρακαλώ? Τι λες, παιδάκι μου, ποιο αφρόλουτρο? Μπαίνεις έτσι σε ξένο ντους? Ναι, αλλά και εσύ είσαι πόση ώρα εδώ μέσα? Θα χτυπήσεις το κουδούνι του σχολείου και εσύ ακόμα θα λούζεσαι. Ωραία, να βγω να μπεις. Να βγω να μπεις. Βγαίνω. Άντε παιδί μου, τι κάνεις τόση ώρα στο μπάνιο? Βγαίνω εγώ τώρα, βγαίνω. Άντε βγες να κάνει κανένας άλλος μπάνιο. Άντε μπράβο, άντε μπράβο. Διονύση, Έλα παιδί μου. κάνω εγώ μπάνιο τώρα. Έχεις ζεστό νερό? Έχει πολύ. Με την ησυχία, θα έρθω σε λίγο εγώ. Τι είναι, Διονύση, ξέχασες κάτι?